Διαστάσεις λαμβάνει το κίνημα για ελεύθερες παραλίες, με ολοένα και περισσότερους πολίτες να διεκδικούν την ελεύθερη πρόσβαση στη θάλασσα. Να μην υπάρχει αυτό το καθεστώς που με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο αναγκάζουν το μέσο Έλληνα, τη μέση οικογένεια να πληρώνει και μάλιστα να χρυσοπληρώνει το μπάνιο της, ενώ θα μπορούσε να το κάνει ελεύθερα και δωρεάν. Σε ένα χώρο αρχαιολογικού ενδιαφέροντος, στον οποίο θα μπορούσαμε να προβάλλουμε το αρχαιολογικό στοιχείο, αντίθετα εμείς το προσβάλλουμε. Καμία παραλία, ιδιωτική, ελεύθερη πρόσβαση σε όλο το νησί. Οι παραλίες είναι το πολύ μεγάλο ποσοστό, που φτάνει μέχρι και το 100% της έκτασής τους, κατηλημμένες από τους επιχειρηματίες, κατά παράβαση έτσι του νομικού πλαίσιου του οποίου υπάρχει. Ο νόμος ορίζει ότι για να μπορεί ο καθένας να απολαύσει την παραλία με τον τρόπο που επιθυμεί ως δημόσιο αγαθό, η παραλία πρέπει να αφήνει ελεύθερο το 50% στους λεωμένους. Πλάει μέσω της ιστοσελίδας του ιδιωτική παραλία, μπορεί οποιοδήποτε να το δει. Υπήρχαν καταγγελίες στο προηγούμενο διάστημα ότι ουσιαστικά δεν υπήρχε απρόσκοπτη και ελεύθερη πρόσβαση των πολιτών στην παραλία.